πονοκέφαλη, ζάλι. Αυτά τα πράγματα συνδέονται πολύ συχνά με την άνηση λειτουργία των μειών του αυχένα. Πολύ συχνά οι μύες που ανυψώνουν την ομοπλάτη, οι τραπεζοειδείς μύες, βρίσκονται συνεχώς σε σπασμό. Είναι συνεχώς υπερφορτωμένοι. Και η κίνηση των χεριών, οποιαδήποτε, όταν για παράδειγμα κάνετε κάτι, σηκώνετε κάτι, αντί να λειτουργούν όλα ομοιόμορφα, ο δελτοειδής μυς αρχίζει να προκαλεί με την έντασή του συνεχή σπασμό στον μυ που ανυψώνει την ομοπλάτη και στους τραπεζοειδείς μύες. Δηλαδή, σήμερα θα εξετάσουμε μαζί με ποιον τρόπο μπορούμε να εξαλείψουμε αυτόν τον συνεχή σπασμό των μειών του αυχένα. Οι μύες του αυχένα αναπτύσσονται άνισα στο σύγχρονο άνθρωπο. Οι εκτείνοντες μύες του αυχένα συνήθως είναι εξασθενημένοι. Και υπερβολικά τεντωμένος είναι ο τραπεζοειδής μυς, ο μυς που ανυψώνει την ομοπλάτη. Εδώ είναι συνεχώς σε ένταση, σε σπασμό. Εξαιτίας αυτού εμφανίζονται πόνοι. Πόνοι στην ημιακή περιοχή. Εξαιτίας αυτού υπερφορτώνεται ο ίδιος ο αυχένας, αρχίζει να πονάει, εμφανίζεται ζάλι, πονοκέφαλη, μείωση της μνήμης. Όλα αυτά δυστυχώς συνοδεύουν όλες αυτές τις διαδικασίες. Σήμερα θα εξετάσουμε ένα σύνολο ασκήσεων, πώς να τα εξαλείψουμε όλα αυτά, πώς να κάνουμε ώστε να ενεργοποιείται και ο δελτοειδής μυς στις κινήσεις. Όχι αυτοί οι πάνω μύες του λαιμού, γιατί πολύ συχνά υπερφορτώνονται ακριβώς οι πλάγιοι μύες του λαιμού, δηλαδή ο άνω τραπεζοειδής. Οι μύες που ανυψώνουν την ομοπλάτη σε διάφορα φορτία και κατά την κίνηση του κεφαλιού, ακόμα και σε στατική θέση, καθώς και κατά την κίνηση των χεριών. Δηλαδή, οποιαδήποτε σωματική δραστηριότητα που σχετίζεται με την κίνηση των χεριών και του κεφαλιού μπορεί να προκαλέσει πονοκέφαλο. Εξαιτίας του ότι το κάτω μέρος των μυών, δηλαδή ο κάτω τραπεζοειδής, ο μέσος τραπεζοειδής καθώς και ο πλατής ραχιαίος, χάνουν τον τόνο τους. Ακόμα και αν είναι ανεπτυγμένοι, δεν προλαβαίνουν να συσπαστούν εγκαίρως. Και σήμερα θα εξετάσουμε μαζί ένα σύνολο ασκήσεων για το πώς να κάνουμε ώστε αυτοί οι μύες να προλαβαίνουν να συμμετέχουν εγκαίρως. Θα κάνουμε μαζί ένα μέρος αυτού του προγράμματος. Το πλήρες πρόγραμμα θα βρίσκεται στον σύνδεσμο στην περιγραφή. Επειδή απαιτεί χρόνο, ο ίδιος ο χρόνος των ασκήσεων, όπως θα δείτε εκεί, είναι ακόμα μεγαλύτερος από αυτό το βίντεο. Γι' αυτό, όπως μπορώ εγώ, ένα τόσο μεγάλο βίντεο, όποιος είναι ο λιτερατή ας το δει εκεί. Εκεί όλα αναλύονται λεπτομερώς. Εμείς μαζί θα κάνουμε μόνο ένα μέρος από αυτό και θα κάνουμε κι άλλα μαζί. Θα αναλύσουμε πώς να εξαλείψουμε τον σπασμό στην περιοχή της επικράνειας απονεύρωσης, στην περιοχή του κροταφικού μυ, στην περιοχή των ίδιων των μυών του κεφαλιού που επίσης μπορούν να προκαλέσουν πόνο. Λοιπόν, φίλοι, δείτε το βασικό μέρος των ασκήσεων στον σύνδεσμο στην περιγραφή. Εκεί θα βρείτε το πλήρες σύνολο ασκήσεων και για τους μύες του αυχένα και για τους μύες όλης αυτής της ομικής ζώνης, της αυχενικής τραχηλικής περιοχής. Όπως λένε και στις πολυκλινικές, πάμε. Πρώτα θα σας διηγηθώ ένα ενδιαφέρον περιστατικό από την πρακτική μου. Ένας ασθενής μου διηγήθηκε μια τέτοια ιστορία κατά τη διάρκεια της θεραπείας, που του θεραπεύαμε, δεν θυμάμαι ακριβώς, ας πούμε την μέση. Μου είπε ότι τον ενοχλούσαν τρομεροί πονοκέφαλοι που ήταν αρκετά συχνοί, σχεδόν καθημερινά, και του ξεκινούσαν το δεύτερο μισό της ημέρας. Τον πονούσε το κεφάλι. Και στην περιοχή του αυχένα, στους κροτάφους, ο πόνος άλλαζε συνεχώς. Υπήρχε και λίγη ζάλη επίσης. Και δοκίμασε διάφορους τρόπους να θεραπευτεί, αλλά τίποτα ιδιαίτερο δεν τον βοήθησε. Και έτσι κάποια στιγμή ήρθε αυτή η περίοδος. Η δράση διαδραματιζόταν στα άγρια χρόνια του 90, όταν κυριαρχούσε η εγκληματικότητα και ήταν πολύ συχνές οι διάφορες μαφιόζικες συγκρούσεις. Και για κάποιο λόγο, δεν θυμάμαι ποιον, δεν ξέρω, πιο συγκεκριμένα αυτός σακωνόταν με κάποιον. Και ο αντίπαλος του τον άρπαξε από τα μαλλιά, έτσι, και τον τράβηξε και εκείνη τη στιγμή άκουσε ένα κρακ. Νόμισε ότι του ξεριζώσαν μια αρκετά μεγάλη τούφα μαλλιών, αλλά μετά έλεγξε και αποδείχθηκε ότι τα μαλλιά ήταν στη θέση τους, αλλά το κρακ ήταν αρκετά δυνατό. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι ο καυγάς τελείωσε, φυσικά, με το να τα βρουν όλοι, τα βρήκαν μεταξύ τους και έτσι έγιναν φίλοι για πολλά χρόνια. Πιθανότατα, ίσως, ποιος νίκησε παρά με μη άγνωστο. Και μετά από αυτό, το πιο ενδιαφέρον είναι ότι μετά από αυτό το κρακ,
όλα τα μαλλιά έμειναν στη θέση τους. Ακόμα και σε αυτό το σημείο άρχισαν να μεγαλώνουν ακόμα καλύτερα, να μακραίνουν περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα σε αυτή την περιοχή. Αλλά οι πονοκέφαλοι του πέρασαν εντελώς. Φανταστείτε, γιατί τίθεται το ερώτημα. Τι ήταν αυτός ο ήχος, αν δεν ήταν τα μαλλιά που ξεριζώθηκαν? Το θέμα είναι, φίλοι, τι έχετε στο κεφάλι σας. Σχεδόν ο καθένας, αλλά νομίζω ότι όλοι έχουν ένα κράνος, ελέγξτε το, είναι κάτω από τα μαλλιά. Υπάρχει ένα κράνος, αυτό το τενόντιο. Αν για παράδειγμα είστε λάτρεις των μοτοσυκλετών και σας σταματήσει ένας τροχονόμος, σας ρωτάει πού είναι το κράνος, μπορείτε να του πείτε ότι έχετε μόνο το τενόντιο, είναι κάτω από τα μαλλιά και σας αφήνουν να φύγετε. Πιθανότατα, ίσως και όχι. Αυτή είναι μια δομή που βρίσκεται ανάμεσα σε δύο ομάδες μειών, αλλά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ακόμα και ένας μυς, που συνδέεται με έναν τέτοιο επίπεδο τένοντα, ο οποίος καλύπτει το πάνω μέρος του κρανίου σας. Στο πίσω μέρος έχουμε τον ζευγαρωμένο ηνιακό μη, δηλαδή βρίσκεται εδώ ένα κομμάτι μειός και εδώ ένα κομμάτι μειός ακριβώς στον ηνιακό σας. Είναι λιγότερο ενεργή, σε μερικούς ανθρώπους δεν μπορεί να συσπαστεί. Τώρα θα ελέγξουμε μαζί αν μπορεί να κινηθεί σε εσάς ή όχι. Και μπροστά βρίσκεται εδώ ο ζευγαρωμένος μετωπιαίος μυς, αυτόν τον ξέρετε όλοι. Όταν συσπάτε δημιουργούνται αυτές οι κάθετες ρητίδες γραμμές στο μέτωπό σας, όταν για παράδειγμα σηκώνετε τα φρύδια σας έτσι, θέλοντας να εκφράσετε κάποιο συγκεκριμένο συναίσθημα, όπως έκπληξη ή αγανάκτηση. Έτσι σηκώνετε και τα δύο φρύδια ή το ένα φρύδι, μπορείτε να το σηκώσετε έτσι προς τα πάνω. Αυτό συμβαίνει όταν εκπλήσεστε, τότε είναι πιο έντονες, ή όταν κοιτάζετε κάπου με το ένα μάτι. Αυτός ο μυς έχει δύο μέρη, μπροστά το μετωπιαίο και πίσω το ηνιακό, και ενώνονται με έναν κοινό για τη δεξιά και αριστερή πλευρά τενοντώδες κράνος, μία επίπεδη δομή που καλύπτει από πάνω. Ίσως και το πιο πιθανό είναι ότι αυτό συνέβη όταν προσπάθησαν να τον σηκώσουν από το έδαφος, πιάνοντάς τον από τα μαλλιά, και ίσως να τον σήκωσαν και να τον πέταξαν κάπου. Τη στιγμή εκείνη συνέβη χαλάρωση ενός τμήματος αυτού του τενόντιου κράνους, ή ίσως υπήρχε κάποια περιοχή με σπασμό και έγινε χαλάρωση και βελτίωση της τάσης του τενόντιου κράνους, κάτι που προκάλεσε μείωση των πονοκεφάλων. Αυτό φυσικά οδηγεί σε ορισμένες σκέψεις ότι υπάρχει σύνδεση των πονοκεφάλων με όλες αυτές τις διαδικασίες. Λοιπόν, φίλοι, τι άλλο εκτός από αυτό έχουμε στο κεφάλι μας, ποιους μύες που επίσης συμμετέχουν στη δημιουργία πονοκεφάλων. Ο μεγάλος κροταφίτης μυς, εδώ στο πλάι, δεξιά και αριστερά, τον έχετε όλοι σας. Ανήκει στους μασιτήριους μυές, συμμετέχει στη διαδικασία της μάσησης, όταν σφίγγετε τα δόντια, συσπάτε έντονα. Έχει διαφορετικές κατευθύνσεις ινών, ανάλογα με τη θέση της γνάθου, μπορεί το ένα ή το άλλο μέρος να λειτουργεί καλύτερα. Και επίσης είναι ανατομικά ενδιαφέρον. Το ανατομικό χαρακτηριστικό είναι ότι το τενοντώδες κράνος εδώ και η περιτονία, αυτό το περίβλημα σαν θήκη που καλύπτει τον κροταφίτη μη, αυτά είναι. Βρίσκονται εδώ δίπλα και η περιτονία του κροταφίτη μυός ξεκινάει ακριβώς από το τενοντώδες κράνος. Και πολύ συχνά σε αυτό το σημείο, στο σημείο σύνδεσης αυτών των δύο δομών, επίσης εμφανίζονται περιοχές περιορισμένης κινητικότητας. Αυτό προκαλεί τάση σε ορισμένους ιστούς και αυτό προκαλεί πονοκέφαλο. Επίσης, το επόμενο που μπορεί να την προκαλέσει είναι η ένταση των μειών του αυχένα. Ποιοι μύες του αυχένα όταν είναι σε ένταση θα προκαλέσουν πονοκέφαλο? Αυτή η ομάδα υπονιακών μειών αποτελείται από μερικούς κοντούς μύες μεταξύ του πρώτου σπονδύλου και του ηνιακού οστού, μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου σπονδύλου και μεταξύ του δεύτερου σπονδύλου και του ηνιακού οστού. Εκεί υπάρχουν μερικοί και πώς. Όταν αυτοί υπερβάλλουν σε ένταση, εκείνη τη στιγμή εμφανίζονται πονοκέφαλοι στον αυχένα. Και επίσης,
Δεν εμφανίζεται βήχας, εμφανίζεται ζάλι. Κατά τις στροφές του κεφαλιού και όταν το γέρνετε απότομα προς τα πίσω, αυτός ο σπασμός μπορεί να προκαλέσει έντονη ζάλη και μπορεί ακόμη και να χάσετε τις αισθήσεις σας, να πέσετε. Η ένταση του τραπεζοειδούς μυός επίσης προκαλεί πονοκέφαλο, μπορεί στον αυχένα, αλλά μπορεί και στην περιοχή του κροτάφου. Και η ένταση του μυός που ανυψώνει την ομοπλάτη, ο οποίος ξεκινά από τους 4 ανώτερους σπονδύλους και καταλήγει στη γωνία της ομοπλάτης, αυτό είναι το πιο συχνό που προκαλεί πονοκέφαλο και τι πρέπει να κάνουμε για να τον εξαλείψουμε. Σε κάθε περίπτωση χρειάζεται μια συγκεκριμένη προσέγγιση, συγκεκριμένες ενέργειες, αλλά επειδή μπορεί να μην ξέρετε με ακρίβεια τι ακριβώς και από τι ακριβώς μπορεί να προκύψει ο πόνος, μπορείτε να δοκιμάσετε όλα μαζί και μετά να επιλέξετε τι σας βοηθάει περισσότερο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε πρώτα με το τενόντιο κράνος. Πολλοί ήδη προσπαθούν να τραβήξουν έτσι το κεφάλι τους. Σταματήστε. Λυπηθείτε τους θύλακες των μαλλιών σας. Δεν χρειάζεται να το κάνετε αυτό. Τι θα δοκιμάσουμε πρώτα? Για αρχή πρέπει να δούμε αν η κινητικότητα του ίδιου του τένοντα κράνους μας είναι καλή. Γι' αυτό τοποθετείτε τα χέρια σας στο τριχωτό μέρος του κεφαλιού σας. Ξεκινώντας σχεδόν από το σημείο που φυτρώνουν τα μαλλιά σας, για όσους τα έχουν ακόμα. Αν δεν υπάρχουν πια μαλλιά σε αυτό το σημείο, θυμηθείτε σε ποιο σημείο κάποτε φύτρωναν. Μπορεί τώρα να ξεκινούν από εδώ ή ακόμα και από εδώ φυσικά. Αλλά θυμηθείτε, κοιτάξτε παιδικές φωτογραφίες σε αυτό το σημείο. Βάλτε τα χέρια σας πρώτα στο κέντρο και αρχίστε να μετακινείτε το δέρμα του κεφαλιού προς τα πίσω. Εδώ πίσω και μπροστά. Και δείτε προς τα που μετακινείτε καλύτερα. Ίσως μετακινείτε καλύτερα προς τα μπρος και χειρότερα προς τα πίσω. Ή το αντίστροφο. Μετά δοκιμάστε να μετακινήσετε δεξιά και αριστερά. Εδώ επίσης μπορεί να υπάρχει ασυμμετρία. Προς τη μία πλευρά καλύτερα, προς την άλλη χειρότερα. Ή δεν μετακινείτε προς καμία κατεύθυνση, κάτι που είναι ακόμα χειρότερο. Και με αυτόν τον τρόπο πρέπει να περάσετε από το κέντρο, από τη μεσαία γραμμή του κεφαλιού σας. Έτσι ακριβώς. Σε όλη την περιφέρεια, σε όλον αυτό τον ισημερινό του κρανίου σας. Δηλαδή να φτάσετε πρώτα στην κορυφή του κεφαλιού, να ελέγξετε δηλαδή σε 4 κατευθύνσεις. Αυτό είναι μπροστά, πίσω και δεξιά, αριστερά. Και με αυτόν τον τρόπο, κατά μήκος της κεντρικής γραμμής, περνάτε έτσι. Βάλτε αμέσως όλα τα δάχτυλα, ώστε να έχετε μεγαλύτερη επιφάνεια. Και με αυτόν τον τρόπο, κάντε το. Πίσω, μπροστά. Περάστε από το κέντρο. Έτσι ακριβώς, πίσω, μπροστά. Και αμέσως σημειώστε τα σημεία όπου η κινητικότητα του δέρματος είναι καλύτερη και εκεί όπου είναι χειρότερη. Σε ορισμένα σημεία μπορεί να μην κινείται καθόλου. Εδώ στο ηνιακό οστό. Στις περισσότερες περιπτώσεις είναι έντονος, ειδικά στους άντρες. Εδώ υπάρχει μια τέτοια προεξοχή, ένα εξόγκωμα στο ηνιακό οστό. Αλλά σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να μην είναι ιδιαίτερα έντονος, να μην ξεχωρίζει πολύ. Παρ' όλα αυτά, ψηλαφάτε λίγο. Αυτό είναι το σημείο όπου προσκολάται η περιτονία. Η αυχιανική περιτονία. Εδώ ακριβώς. Από εδώ ξεκινούν, μεταξύ άλλων, και μέρος των μειών, οι περιτονίες διαφόρων μειών του αυχένα. Δηλαδή, είναι μια τέτοια δομή εδώ. Και δίπλα σε αυτή τη δομή, πολύ συχνά η κινητικότητα είναι διαταραγμένη. Δηλαδή, για αρχή, κάτω από αυτό συχνά κινείται χειρότερα. Πλάι σε αυτό. Δηλαδή, το πρώτο είναι η κεντρική γραμμή. Κοιτάτε τα σημεία που κινούνται χειρότερα. Στη συνέχεια, πρέπει να τα θυμάστε και να μάθετε να δουλεύετε αυτά τα σημεία προς διάφορες κατευθύνσεις. Δηλαδή, το πρώτο είναι μπρος-πίσω, δεξιά, αριστερά. Και μπορείτε να κάνετε κυκλικές κινήσεις. Δηλαδή, κάνετε 10 περιστροφές προς τη μία κατεύθυνση, μετά προς την άλλη. Ας το δούμε σε ένα σημείο. Βρήκατε αυτό το σημείο εδώ. Ένα τέτοιο δίσκαμπτο σημείο. Μπορεί ακόμη και να είναι επώδυνο. Και τι κάνετε? Πρώτα κάνετε 10 κινήσεις προς τα εμπρός. 8, 9, 10 το κάναμε.
και κάνετε την κίνηση με τέτοιο τρόπο ώστε να έχετε κάνει την κίνηση προς τα εμπρός, για παράδειγμα εδώ. Και κρατήσατε τα χέρια σας σε αυτή τη θέση για 1-2 δευτερόλεπτα. Μετά επιστρέψατε το δέρμα σας πίσω. Κάνατε 10 τέτοιες κινήσεις προς τα μπρος, μετά κάνατε 10 κινήσεις προς τα πίσω, 10 κινήσεις προς τα αριστερά, 10 κινήσεις προς τα δεξιά. Δηλαδή μετακινήσατε το δέρμα, το κρατήσατε για 1 δευτερόλεπτο και το επιστρέψατε πίσω. Το μετακινήσατε, το κρατήσατε για 1 δευτερόλεπτο και το επαναφέρατε. Και προς την άλλη κατεύθυνση, δεξιά και αριστερά. Συνεχίζουμε. Κάνατε κυκλικές κινήσεις. Κυκλικές κινήσεις προς μία κατεύθυνση. Δηλαδή, όχι πάνω στο δέρμα, δεν περιστρέφετε τα δάχτυλα, αλλά πρέπει να σταθεροποιήσετε το δέρμα σας και να το μετακινήσετε σε σχέση με το κρανίο σας. Προς τη μία κατεύθυνση να μετακινείτε, προς την άλλη κατεύθυνση να μετακινείτε. Και αν κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας νιώθετε κάποιο πόνο, τότε το κάνετε σωστά. Με την περαιτέρω επανάληψη, αύριο ή μεθαύριο όταν θα το επαναλαμβάνετε αυτό, ο πόνος θα είναι λιγότερος και η κινητικότητα μεγαλύτερη. Μπορεί να υπάρχουν αρκετά τέτοια σημεία. Θα υπάρχουν μέρη όπου η κίνηση είναι μεγαλύτερη από τα υπόλοιπα. Δηλαδή, τέτοια σημεία όπου... Για παράδειγμα, εδώ στην περιοχή πιο κοντά στον αυχένα, σε αυτό το σημείο, λίγο πιο πάνω από το ηνιακό οστό, σε αυτό το σημείο η κινητικότητα είναι λίγο μεγαλύτερη. Μεγαλύτερη από ό,τι στα άλλα σημεία. Σε αυτό το σημείο δουλεύετε επίσης όλα αυτά τα σημεία με κυκλικές κινήσεις από τη μία και από την άλλη πλευρά. Σε αυτό το σημείο πολύ συχνά συμβαίνει. Επειδή σε άλλα σημεία η κινητικότητα του δέρματος και του απονευρωτικού κράνους είναι μικρότερη. Σε αυτό το σημείο, όπου η κινητικότητα είναι μεγαλύτερη, σχηματίζεται ένα μικρό είδημα και γι' αυτό πρέπει να δουλέψετε και αυτά τα σημεία για να απομακρύνετε αυτό το πρίξιμο. Στο ηνιακό οστό, πολύ συχνά, στα σημεία πιο κοντά στη μαστοειδή απόφυση. Εδώ, πιο κοντά στο αυτί. Και εδώ η κινητικότητα είναι πολύ αδύναμη, ανεπαρκής. Εδώ επίσης μετακινείται δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω. Όλα αυτά τα σημεία πρέπει να δουλευτούν, δηλαδή αυτά τα δίσκαπτα σημεία. Τώρα, ο μετοπιαίος μυς και ο ημιακός μυς πολύ συχνά δημιουργούν ανισορροπία μεταξύ τους επειδή ο μετοπιαίος μυς είναι πιο ενεργός. Εδώ, μπροστά. Τον χρησιμοποιείτε συνεχώς, εκτός αν έχετε κάνει ενέσεις με μπότοξ σε αυτά τα σημεία, ενώ πίσω ο ηνιακός μυς σας είναι σχεδόν ανενεργός. Μένει να δούμε πώς μπορείτε να ελέγξετε αν μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε. Περίπου το 10% των ανθρώπων μπορούν να κουνήσουν τα αυτιά τους και ταυτόχρονα να κάνουν αυτήν την κίνηση. Δηλαδή το ίδιο το κρανίο, το τριχωτό μέρος του κεφαλιού, βλέπετε μπορεί λίγο να μετακινηθεί προς τα πίσω. Έτσι, να μετακινηθεί. Αυτό είναι ακριβώς η σύσπαση των ημιακών μυών. Τη στιγμή που συσπώνται οι ηνιακοί μύες, χαλαρώνουν οι μετοπιαίοι μύες. Γι' αυτό το πρώτο, αν ξέρετε να το κινείτε, η πρώτη άσκηση είναι να κάνετε αυτή την κίνηση. Συσφίξτε το τριχωτό της κεφαλής σαν να το τραβάτε προς τα πίσω. Μετακινήστε το λίγο, κρατήστε το για 1 δευτερόλεπτο, χαλαρώστε. Συσφίξτε, χαλαρώστε. Συσφίξτε, χαλαρώστε. Αν όμως η κίνηση δεν βγαίνει, τότε βοηθάτε λίγο με την κίνηση των χεριών σας. Δηλαδή, σφίγγετε και με τα χέρια. Προσπαθείτε να μετακινήσετε προς τα πίσω όλο το τριχωτό της κεφαλής σας. Αν δεν καταλαβαίνετε καθόλου τι να σφίξετε, τότε απλά με τα χέρια σας μετακινήστε το δέρμα προς τα πίσω. Κάνατε την κίνηση, μετά μπροστά, μπροστά, πίσω, μπροστά, πίσω. Δηλαδή να το μετακινήσετε. Ίσως υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να μετακινούν την επικράνεια απονεύρωση, όχι μόνο μπροστά και πίσω, αλλά και δεξιά, αριστερά. Αλλά τέτοιους δεν έχω συναντήσει. Δηλαδή προς τη μία πλευρά, προς την άλλη πλευρά. Δηλαδή είχαμε κίνηση μπροστά, πίσω. Και η δεύτερη κίνηση που πρέπει να κάνετε είναι η μετατόπιση όλου αυτού του τριχωτού μέρους του κεφαλιού, του δέρματος, δεξιά και αριστερά. Έτσι το μετακινείτε. Μετακινείτε προς τη μία πλευρά, κρατάτε. Μετακινείτε προς την άλλη πλευρά ή κρατάτε. Το επόμενο σημαντικό σημείο είναι το σημείο σύνδεσης της επικράνειας απονεύρωσης με τον κροταφικό μυ. Εδώ σε αυτό το σημείο
Υπάρχουν πάρα πολλές περιοχές που επηρεάζουν ακριβώς το σχηματισμό του πονοκεφάλου. Και αυτά τα σημεία πρέπει επίσης να τα ελέγξετε και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Εδώ πολύ συχνά η κινητικότητα είναι αρκετά καλή, αλλά υπάρχουν σημεία που είναι επώδυνα, τεταμένα και τα δουλεύετε με διάφορους τρόπους. Αν ο πόνος είναι αρκετά έντονος, την πρώτη φορά που το κάνετε, απλώς πρέπει για παράδειγμα να βρείτε το επώδυνο σημείο σε αυτό το μέρος, να το πιέσετε και απλώς να το κρατήσετε. Αν ο πόνος δεν είναι πια τόσο έντονος, μπορείτε να κάνετε 10 με 15 κυκλικές κινήσεις προς τη μία κατεύθυνση και 10 με 15 κυκλικές κινήσεις προς την άλλη κατεύθυνση. Με αυτόν τον τρόπο βουλεύετε όλα αυτά τα σημεία. Αυτό είναι ακριβώς το σημείο μεταξύ του κροταφικού οστού και της επικράνειας απονεύρωσης. Μπορείτε επίσης να κάνετε μασάζ και στον ίδιο τον κροταφικό μυ, για να δουλέψουμε τον κροταφικό μυ. Берем. Παίρνουμε έναν κύλινδρο μασάζ. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μία μπάλα, αλλά αυτό είναι πιο έντονο. Αν δεν το έχετε ξανακάνει, καλύτερα να ξεκινήσετε με τον κύλινδρο μασάζ. Στεκόμαστε κοντά στον τοίχο, τοποθετούμε τον κύλινδρο με αυτόν τον τρόπο και αρχίζουμε να κάνουμε τέτοιες κινήσεις και να κάνουμε μασάζ στον ίδιο τον μυ. Πιέζετε λίγο μπροστά πάνω της, λίγο πίσω. Έτσι ακριβώς θα πετυχαίνετε και το σημείο. Αν στα σημεία όπου η επικράνεια απονεύρωση συνδέεται με την κροταφική περιτονία βρείτε πιο επώδυνες περιοχές, μείνετε σε αυτά τα σημεία λίγο περισσότερο. Από τη μία πλευρά το κάνετε αυτό, μετά γυρίζετε και το ίδιο κάνετε και από την άλλη πλευρά. Μπορείτε να κάνετε το ίδιο και εξαπλωμένοι, με τον ίδιο τρόπο. Μπορείτε να δοκιμάσετε και όρθιοι, όπως σας βολεύει. Η δεύτερη επιλογή είναι να χρησιμοποιήσετε μία μπάλα. Αυτό θα έχει πιο στοχευμένη επίδραση, επίσης δουλεύετε όλα αυτά τα σημεία εδώ. Την πρώτη φορά δεν χρειάζεται να το κάνετε πολύ έντονα. Επειδή αν είχατε εκεί σημεία πυροδότησης και τα ενοχλήσετε, μετά από τέτοιες πρώτες διαδικασίες, αυτό μπορεί να προκαλέσει πόνο. Μπορείτε να το δοκιμάσετε τη στιγμή που έχετε πονοκέφαλο. Ένα τέτοιο μασάζ του κροταφικού μυός ιδιαίτερα βοηθάει όταν ο πόνος βρίσκεται ακριβώς στην περιοχή των κροτάφων. Να το, η μετοπιαίοι και οι ηνιακοί μύες. Παίρνετε τον ίδιο κύλινδρο, τον τοποθετείτε και κάνετε το ίδιο μασάζ σε όλη αυτή τη μετοπιαία περιοχή. Μετά το σημείο όπου έχετε τα μαλλιά σας ξεκινούν ή κάποτε ξεκινούσαν επίσης προς τη μία κατεύθυνση. Λίγο και προς την άλλη κατεύθυνση. Από τις δύο πλευρές βουλεύετε όλα αυτά τα σημεία. Επιπλέον θα έχετε και ένα καλλυντικό αποτέλεσμα. Μετά τοποθετείτε στο πίσω μέρος του κεφαλιού, δηλαδή όχι κάτω από το πίσω μέρος του κεφαλιού, εκεί που κάποτε δουλεύαμε τους υπουνιακούς μύες, αλλά ακριβώς στο ίδιο το ηνίο, εκεί που βρίσκονται οι ηνιακοί μύες. Και δηλαδή αυτοί βρίσκονται ακριβώς στο ίδιο το ηνίο, στο κεφάλι. Μπορείτε να δουλέψετε τον μυ ξεχωριστά από τη μία πλευρά. Ξεχωριστά και από την άλλη πλευρά μπορεί επίσης να υπάρχουν τέτοια πιο επώδυνα σημεία. Εκεί σταματάτε λίγο περισσότερο. Και αυτά τα σημεία τα δουλεύετε προσεκτικά με αυτόν τον τρόπο και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με ένα μπαλάκι. Αυτό θα είναι ήδη μια πιο δυνατή και ακριβής επίδραση. Εδώ μπορείτε να βρείτε ένα επώδυνο σημείο, να σταματήσετε σε αυτό και να κρατήσετε σε ένα σημείο, μετά σε ένα άλλο. Με τον καιρό μπορείτε να το κάνετε και σε κίνηση, αν αυτό δεν είναι πλέον πολύ επώδυνο. Δηλαδή όλα αυτά γίνονται με αυτόν τον τρόπο. Πολύ συχνά, επειδή ο σπασμός παραμένει σε αυτούς τους μύες, επειδή κατά το μασάζ συνήθως γίνεται μασάζ στον τραπεζοειδή μυ, στους μύες του λαιμού, αυτά τα σημεία πάνω στο ίδιο το κρανίο, συμβαίνει να μην έχουν δουλευτεί ποτέ και το trigger point παραμένει εκεί συνεχώς. Λοιπόν, τώρα ας κάνουμε άλλη μία άσκηση, προλαβαίνουμε ακόμα, για να χαλαρώσουμε τον τραπεζοειδή και τον ανελκτήρα της ομοπλάτης. Ασκήσεις για διάταση. Αυτές δίνουν ένα βραχυπρόθεσμο αποτέλεσμα.
επειδή πολύ συχνά υπάρχει σπασμός σε αυτούς τους μύες. Αυτό συμβαίνει είτε επειδή το κεφάλι μετατοπίζεται πολύ μπροστά ή επειδή οι ώμοι μετατοπίζονται μπροστά. Ή επειδή κατά τη διάρκεια της κίνησης του χεριού ο δελτοειδής μυς δουλεύει συνεχώς μαζί με τον τραπεζοειδή και τον ανελκτήρα της ομοπλάτης. Πώς μπορούμε να απαλλαγούμε από όλα αυτά? Λοιπόν, φίλοι, για να εκτελέσετε αυτή την άσκηση θα χρειαστείτε ένα λάστιχο. Τη στερεώνετε στην πόρτα από πάνω, έτσι ακριβώς. Προσεκτικά, ώστε να κρατιέται καλά. Στέκεστε με την πλάτη στον τοίχο. Το λάστιχο. Το πιάνετε στα χέρια σας με αυτόν τον τρόπο. Τραβάτε ώστε να δημιουργηθεί ήδη μια συγκεκριμένη τάση. Και σε αυτή τη θέση τώρα κάνετε μία κίνηση στο πλάι. Εδώ. Τα πόδια τα μετακινείτε λίγο μπροστά. Στηρίζεστε στον τοίχο. Με τη λεκάνη. Και οι γλουτοί πρέπει να ακουμπούν τον τοίχο. Και οι ομοπλάτες, όσο μπορείτε, τα πόδια μπροστά εδώ. Τώρα, από αυτή τη θέση, κάνετε μια κίνηση προς τα εμπρός. Εδώ. Και πίσω. Κάνετε κίνηση προς τα εμπρός και πίσω. Σε αυτή την κίνηση, η κίνηση γίνεται αυτόματα επειδή αρχίζουν να δουλεύουν λόγω αυτής της κίνησης, επειδή τραβήξατε προς τα κάτω. Εδώ το φορτίο μεταφέρεται ήδη στους μύες που βρίσκονται, ας πούμε, κάτω από την άρθρωση του ώμου. Δηλαδή εδώ, όταν κινείστε προς τα εμπρός, θα δουλέψει ο θωρακικός μυς. Όλα αυτά μαζί με το δελτοειδή μυ. Την κύρια κίνηση κατά τη διάρκεια της κίνησης μπρος-πίσω θα την κάνει ο δελτοειδής μυς, ο μεσαίος δελτοειδής. Αυτή θα είναι συνεχώς λίγο σε ένταση. Κατά την κίνηση προς τα εμπρός θα ενεργοποιείται το πρόστιο τμήμα του δελτοειδούς μυός. Την κύρια κίνηση, κατά την κίνηση προς τα πίσω, θα την κάνει το οπίστιο τμήμα. Και αν κάνουμε αυτή την κίνηση, απλά έτσι, ταυτόχρονα, θα δουλεύει ο άνω τραπεζοειδής και οι μύες που ανυψώνουν την ομοπλάτη. Οι οποίοι πολύ συχνά υπερφορτώνονται. Δηλαδή, ακόμα κι αν ένας υγιής άνθρωπος κάνει πολλές τέτοιες κινήσεις, τότε θα εμφανιστεί σπασμός στον μυ που ανυψώνει την ομοπλάτη, στον άνω τραπεζοειδή. Τι πρέπει να κάνουμε για να μην συμβεί αυτό, ώστε κατά τη διάρκεια αυτής της κίνησης να ενεργοποιείται καλύτερα ο κάτω τραπεζοειδής? Λοιπόν, στεκόμαστε έτσι, τεντώνουμε το λάστιχο και τώρα, αν τα καταφέρουμε, φτάνουμε είτε με τους αγκώνες είτε με τις παλάμες στον τοίχο. Και μετά επιστρέφουμε τα χέρια εδώ μπροστά. Όλη την ώρα βλέπετε το λάστιχο είναι τεντωμένο, έτσι. Και εδώ έχουμε ότι μαζί με τον δελτοειδή μυ ήδη αρχίζει να δουλεύει περισσότερο, όχι το πάνω μέρος του τραπεζοειδούς, αλλά το κάτω μέρος του τραπεζοειδούς. Τη στιγμή που κινούμαστε προς τα πίσω, αυτόματα οι ομοπλάτες μας ενώνονται εδώ. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσετε να ακουμπήσετε τον τοίχο με το κεφάλι σας. Αφήστε το κεφάλι σας να είναι λίγο πιο μπροστά, αλλά οι ομοπλάτες πρέπει να ακουμπούν τον τοίχο. Και οι γλουτοί. Έτσι. Εδώ κάνατε μια κίνηση πίσω, μπροστά. Κατά τη διάρκεια αυτής της άσκησης, ήδη, ακόμα και μετά από 10 επαναλήψεις, θα νιώσετε πώς σφίγγονται οι μύες σας. Η κάτω τραπεζοειδής. Εδώ είναι περίπου που βρίσκεται η κάτω τραπεζοειδής, ξέρετε. Και η οπίσθια δελτοειδής. Λοιπόν, και εδώ επαναλαμβάνετε αυτή την κίνηση, κάνετε 10 επαναλήψεις, μετά ξεκουράζεστε. Η βασική ένταση θα είναι ακριβώς ανάμεσα στις ομοπλάτες σας, στο κάτω μέρος, ακόμα και λίγο πιο κάτω από την κάτω γωνία της ομοπλάτης. Και η οπίσθια δελτοειδής θα συμμετέχει σε αυτή την κίνηση. Αυτή την κίνηση, αυτή την άσκηση μπορείτε επίσης να τη χρησιμοποιήσετε αν ο λαιμός σας είναι καταπονημένος ή πονάει. Αν έχετε πονοκέφαλο στο πίσω μέρος του κεφαλιού, εκείνη τη στιγμή μπορείτε ακόμα και να δοκιμάσετε να το κάνετε. Δείτε αν θα βοηθήσει ή όχι. Αυτό επιτρέπει να αποφορτιστεί ο τραπεζοειδής μυς και ταυτόχρονα να ενεργοποιηθεί ο δελτοειδής μυς. Και το πιο σημαντικό, διαμορφώνει τη σωστή ακολουθία κίνησης. Δηλαδή, τη στιγμή που θα σηκώνετε το χέρι, πρώτα δεν θα ενεργοποιείται ο τραπεζοειδής μυς, αλλά ο δελτοειδής μυς, ο οποίος θα μπορεί να σηκώσει το χέρι σας χωρίς τη συμμετοχή αυτών των μυών. Δηλαδή, θα αποφορτήσει τους μύες της ομικής σου ζώνης, βοηθάει πολύ σε όσους έχουν συνεχώς ένταση σε αυτό το σημείο
Αντί για ένταση εδώ, θα υπάρχει ένταση ανάμεσα στις ομοπλάτες και ταυτόχρονα θα έχει θετική επίδραση στη στάση του σώματός σας. Λοιπόν, φίλοι μου, σήμερα μάθαμε μαζί πώς να χαλαρώνουμε τους υπερφορτωμένους μύες του αυχένα και ταυτόχρονα να γυμνάζουμε αυτούς που δεν είναι αρκετά ανεπτυγμένοι. Αυτό έχει θετική επίδραση τόσο στον αυχένα όσο και στο κεφάλι μας, ακόμη και στην αιμάτωση του εγκεφάλου. Και πάλι φίλοι μου, όλες αυτές οι ασκήσεις υπάρχουν αναλυτικά στον σύνδεσμο στην περιγραφή. Εκεί θα τα δείτε όλα, θα τα μάθετε, δοκιμάστε τα. Ολόκληρο το σύνολο των ασκήσεων που ξεκινήσαμε εδώ μαζί σας θα βρίσκεται ολόκληρο εκεί. Για όλους τους μύες. Και για τους μπροστινούς και για τους πίσω. Και ένα σύνολο ασκήσεων ώστε να ενεργοποιούνται στην κίνηση όχι οι μύες του αυχένα, αυτή εδώ η πάνω, αλλά εδώ ο κάτω τραπεζοειδής, ο πλατής ραχιαίος, ώστε να μην υπερφορτώνονται οι μύες του αυχένα. Αυτό ήταν φίλοι, μέχρι τα επόμενα επεισόδια. Ο σύνδεσμος είναι εκεί, δείτε τον, κάντε το όπως περιγράφεται.